Hello everybody. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Είμαι εδώ στο Small Words με ένα φίλο μου που βασικά αυτός λείπει τώρα, είναι στην κουζίνα του. Αυτό το παιχνίδι το λέει ένα Small Worlds. Και από το βλέπετε αυτός έχει 3 ζήτα από πάνω του, δηλαδή κοιμάται, δηλαδή λείπει. Sleeping mode. Και είναι 1:30 ώρα τα ξημερώματα. Βασικά δεν είναι τα ξημερώματα, μεσάνυχτα είναι. Ωραία. Βγάζω βίντεο ρε. Στο YouTube θα τώρα βάλω. Ναι. Εδώ είναι ο φίλος μου, ο Insane for Kills. Και εδώ πέρα το όνομα του είναι Σύφης Σαβουλάκης. Με όνομα νους. Πες γεια ρε. Γεια. Και πάμε να παίξουμε μπιλιάρδο. Πάμε. Για 50 tokens. Challenge game. Βασικά για χρυσό. Όχι, χρυσό δεν παίζει. Γιατί? Έτσι. Τσούχτρι. Σάτσι. Αυτό είναι το avatar μου, ναι κυρίες και κύριοι. Ναι. Και τώρα θα δείτε πως παίζουν οι προ μπιλιάρδο. Pool, yeah. Σχετικά με το link για τον καλντιά του Overhack, δεν το έχω said it yet. Δεν το έχω έτοιμο ακόμα. Ωραία, σπάσει. Μην μου πεις ότι την ιστάζεις. Μην μου πεις ότι την ιστάζεις. Έχω συλλογαριστεί. Να ήταν LOL, εντάξει. Εγώ. Πώς έγινε αυτό? Ποιο είναι? Ποιο είναι? Μα λέγε τι γίνεται εδώ. Θα στείλω το link να δεις που χτύπησα την μπάλα και που πήγε. Εντέλος άκυρο. Είναι χάκι. Απλά χάκι. Oh my fucking κρέμεται από την μπουτσότρεγα. Σκάσε. Σκάω. Εντάξει, τι σκάει. Μάρα, τι κουμπί είναι αυτό? Τι? Μάρα, πες μια κουμπί στον αλφα, τηλεπόλησης. Όχι τηλεπόληση. Με κάτι λέξεις. Ναι. Όφου. Αφού μαλάκα. Είναι μια κακομοίρα, ιώτα, αλφα, λέει, πίψιλο, γάμα. Αυτή η κακομοίρα μπορεί να το δει και στο YouTube. Είναι, λέει, κακομοίρα. Εγώ, αυτή λέει την έχει βρει, είναι πολύ εύκολη. Αυτό. Εντάξει. Εντάξει. Ο Ντανιέλ λέει μικρούλινα. Τι λέει? Ο Ντανιέλ λέει μικρούλινα όμως. Έλα μωρέ μπήκε. Μακρά και ακούς τι λέει. Τι? Ο Ντανιέλ λέει μικρούλινα όμως. Όταν ήτανα. Όταν είναι μικρούλι, είναι όμορφο. Αυτό λέει αυτή τη στιγμή. Και τι σκέφτεστε αγαπητοί τηλεθεατές?
Δεν λέει τίποτα για όργανα, μουσικά όργανα, Δεν ξέρω. Η λέξη μου είναι φα. Είναι φα. Κάμψε. Έτσι. Πήγα. Λέτε να το πατήσω αυτό το κουμπάκι. Μας λέει ότι μας αγαπάει αυτή. Και εμείς την αγαπάμε, πες. Όχι, κυρίες και κύριοι, θα το πατήσω αυτό το κουμπάκι. Πολύ σύντομα θα χτυπήσει. Thanks bro, thanks. Ναι, έτσι. Έχασες. Ναι. Πάμε κι άλλο. Περίμενα. Θα σας δείξουμε τώρα λίγα μέρη που μπορεί να σας αρέσουν. Μπορεί και όχι. Πρώτον, το σπίτι μου. Ένα πολύ ωραίο μέρος. Ένα διόροφο μέρος βασικά. Δεύτερον είναι... δεύτερον είναι... Κάτσε να σκεφτώ κάτι. Δεύτερον, και δεύτερον είναι το μπαρ. Που όπως βλέπετε δεν μας αφήνουν να μπούμε μέσα. Επειδή είναι... Βασικά εδώ πέρα μας μιλάει κάποια. Χάι. Το μουνί σου να τον φάει. Ακατάλληλο. Και τρίτον νομίζω είναι αυτό ή δεύτερον είναι στα παγωτά. Σκεφτείτε να σκόψω ice cream. Ναι, αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για fights. Χάμε το lag που μπορείς να πυροβολήσεις άνετα. Ας πούμε αυτό είναι εδώ πέρα. Ωφου, κόλλημα. Αν πυροβολήσω μέσα δίνω. Κοίτα που έκανα μίση. Αλλά πέτυχα το σκύλο σου. Τέταρτο και το καλύτερο μέρος και το πιο διασκεδαστικό με τα πιο πολλά πράγματα είναι το Santa Place. Θα το έχετε ακουστά όλοι σας. Έχει τα πιο πολλά πράγματα. Είναι το πιο διασκεδαστικό τοπίο. Βλέπετε, έχετε πάρα πολλά πράγματα να κάνετε εδώ πέρα. Τι να κάνουμε τώρα. Είναι πολλά. Θα κάνω κάτι μάγια και θα το κάνω να γίνει, να έχει μέσα πράγματα καναπέδες και τις φυλακές μέσα σε λίγο. 1, 2, 3. Τι κρίμα, μου τελείωσαν τα ξόρ και δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα. Δεν μπορώ να κάνω το σπίτι πιο διασκεδαστικό από ό,τι είναι. Δεν γίνεται πιο πολύ. Δεν γίνεται. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Κάντε likes, subscribe και το link είναι στο description. See you. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.